Καλησπέρα σας, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπετε αυτό το βίντεο είναι για σας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, στο σημείο αυτό που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολουθήστε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook με το ίδιο όνομα, τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα στο TikTok. Το Tarot Mania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε live, 1-2 ώρο live μαζί, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Για πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Ποιο θέμα θα μας βγάλει σήμερα. Εννέα ράβδι, μάλιστα. Είστε, λέει, πάρα πολύ πληγωμένοι για κάτι που έχετε δει. Είδατε σε εικόνα κάτι, μάλλον μπορεί και από κοντά, από μπροστά σας, συγγνώμη δηλαδή, να δείτε ένα άλλο άτομο να έχει σχέσεις με ένα άλλο άτομο ή το είδε ένα παιδί σας και σας το είπε. Βασικά προσπαθείτε να προστατεύσετε τον εαυτό σας από κάτι που είδατε ή μάθατε γιατί είδαν κάποιοι άλλοι. 7 πεντάκτηνα, ο ήλιος, και τα 7 ξύφη. Κοίταξε να δεις εδώ τώρα, έχεις πληγωθεί πάρα πολύ από το άτομο που σε ενδιαφέρει. Εδώ θα τολμούσα να πω ότι βγαίνει και επανασύνδεση και αλλά εσείς θα τον αμφισβητήσατε γιατί πρέπει να είχατε μία επικοινωνία ή να έχετε μία επικοινωνία και την ώρα που επικοινωνεί το άτομο μαζί σας δεν λέει την αλήθεια. Υπάρχει ακόμη ένα πρόσωπο στη ζωή του που σας το κρύβει γιατί πιστεύει ότι δεν το ξέρετε εσείς και νευριάζεται, δείχνει εδώ ότι εγώ σας περιμένω, ξέρω ότι θα έρθεις μου λες εσύ, αλλά σε αμφισβητώ γιατί λες πάρα πολλά ψέματα. Μάλιστα. Οκ, ακόμα το θέμα δεν το έχω βρει, αλλά εντάξει, γιατί λίγο με μπερδέψατε. 10 πεντάκτηνα, 9 ξύφη. Πάρα πολύ δύσκολες κάρτες βγάλατε. Δύσκολη ενέργεια. Περιμένετε λοιπόν αυτή την περιβόητη επανασύνδεση, αλλά πραγματικά δέχεστε απίστευτη προδοσία μπροστά στα μάτια σας. Δηλαδή, πω χαμός γίνεται εδώ πέρα. Αυτό το άτομο μυαλό δεν έχει βάλει από ό,τι βλέπω εδώ και συνεχίζει να παίζει με τις ψυχές, τις καρδιές των ανθρώπων. Βλέπω ότι διασκεδάζει, δείχνει ότι διασκεδάζει πάρα πολύ. Στο τέλος λέτε όχι και εγώ θα δω τη διασκέδασή μου γιατί τόσο καιρό δεν έχω χαρεί τίποτα και ίσως πρέπει και εγώ να το κάνω. Και αυτό που μου λέει εδώ στην ουσία αυτό είναι, ότι όταν αρχίσεις λίγο εσύ να διασκεδάζεις και να χαίρεσαι στο να βάλεις και να βάλεις όρια σε αυτές τις προδοσίες εδώ που έχει κάνει αυτό το άτομο σε σένα και δεν τρέχεις πίσω του ή πίσω της, τότε θα έρθει αυτό το άτομο πίσω. Βλέπεις, κρύβει τα συναισθήματά του αυτή τη στιγμή. 9 ξύφη, μεγάλες αμφισβητήσεις. Βλέπεις δύο κάρτες στη σειρά, πριν όταν κόψω τις κάρτες και δεύτερη αυτή, ότι βλέπεις μπροστά σου ότι αυτός ο άνθρωπος χαίρεται με ένα άλλο πρόσωπο, ενώ δεν δείχνει τον πραγματικό του εαυτό με την κάπα που φοράει. Κάτι είδες εσύ ή κάτι έμαθες ότι αγόρασε ένα δώρο σε αυτό το άτομο, έμαθες ότι περνάνε καλά, ότι βρίσκονται σε μια φάση να προχωρήσουν σε κάτι άλλο, σε κάτι παραπάνω και εκεί να δέχεσαι την απόλυτη προδοσία. Εκεί που περίμενες δηλαδή επανασύνδεση, ξαφνικά να δέχεσαι εδώ πέρα τέτοιες πληροφορίες ή να το βλέπεις και εσύ ο ίδιος και να λες τι γίνεται εδώ πέρα. Λοιπόν, με τα 9 και 10 ξύφη δείχνει ένα παρελθόν μεγάλης προδοσίας, όπως είπαμε. Όλο το άνοιγμα, εγώ θα έλεγα τη λέξη προδοσία θα βάζα τίτλο, τέλος πάντων. Δείχνει λοιπόν μια ενέργεια μεγάλης προδοσίας και ακόμη δείχνει αυτό το άτομο να μην έχει βάλει μυαλό ακόμη, σύμφωνα με αυτά που βλέπεις εσύ. Με τα 3 ξύφη, τι γίνεται ρε παιδιά σήμερα?
Με τα 3 ξύφη λοιπόν, πραγματικά είναι εδώ κάποιος έχει προδώσει τον φίλο του ή την φίλη του, μπορεί να ήσασταν και φίλοι κατά κάποιον τρόπο με αυτό το άτομο. Γενικά δείχνει ότι έχετε λαβωθεί πάρα πολύ και έχετε μόνο ένα άτομο να σας συμπαρασταθεί. Δείχνει ψύχρεμο αυτή τη στιγμή, βασικά σε ουδέτερο θα μιλήσω, δείχνει ψύχρεμο αυτό το άτομο με αυτά που κάνει. Είναι σαν να τα χαίρεται, σαν να έχει παθιαστεί με κάτι και να τρέχει σε λαγκάδια και βουνά. Αλλά με τα 4 κύπελα, ενώ σου λέω είναι όλες οι κάρτες αρνητικές, που επανασύνδεση, εδώ μόνο για προδοσία μιλάει, εκεί λοιπόν που είναι όλα αρνητικά μου περνάει και τις κάρτες της επανασύνδεσης, οπότε έχετε ένα πολύ μεγάλο βαθμό δυσκολίας εδώ. Και εδώ λέει ότι βάλτε και εσείς τη μάσκα και μην δείχνετε ότι σας ενδιαφέρει αυτός ο άνθρωπος και ξεκινήστε να διασκεδάζετε, να δείχνετε και εσείς τέλος πάντων ότι διασκεδάζετε, ότι σας φλερτάρουν. Αυτό το άτομο είναι πολύ ζηλιάρικο λέει εδώ πέρα και ότι αν μάθει κατά κάποιον τρόπο ότι σας φλερτάρουν ή τέλος πάντων είστε σε μια τέτοια διαδικασία θα τρελαθεί γιατί θα το θεωρήσει προδοσία από εσάς. Δηλαδή είναι και ανήκουστα αυτά που βλέπω εδώ πέρα και ακούω. Τέλος πάντων. Ακούω από τα ίδια μου τα λόγια βέβαια, έτσι. 4 κύπελα δείχνει επανασύνδεση σε μια κατάσταση που σας έχει εξαντλήσει πλήρως και πια είναι σαν να έχετε απογοητευτεί, να περνάτε μια φάση μεγάλης δυστυχίας και να λέτε αποκλείεται αυτός ο άνθρωπος να έρθει και απ' την άλλη να έχετε μία και μόνο ελπίδα και να λέτε δεν μπορεί, εγώ είμαι η αυτοκράτηρα στη ζωή του και κάπου θα βρει την δύναμη ή την ενέργεια να έρθει σε μένα πίσω. Η αυτοκράτηρα εδώ λέει ότι αυτό που είπα και λίγο πριν, ότι πρέπει να δείτε τον εαυτό σας πόσο ισχυρός είναι, κάτι που δεν υπάρχει άνοιγμα που δεν το λέω. Πρέπει λοιπόν να δείτε πόσο ισχυροί είστε και να βγείτε εκεί έξω και να κατακτήσετε τα όνειρά σας και μην κλείνεστε στο καβούκι σας. Εδώ όπως βλέπεις κλείνεστε πολλά άτομα μέσα στο σπίτι και έχετε μια περίεργη ενέργεια. Από εδώ πρέπει να φύγεις σε όποια κατάσταση και να είσαι και να πάρεις την κατάσταση στα χέρια σου. 3 ράβδι. Αυτό που είπα ακριβώς. Δες τι ωραία στο βγάζουν και οι κάρτες. Δείξε λοιπόν με κάποιο τρόπο αυτός ο άνθρωπος πρέπει να μάθει για τους μνηστήρες της Πινελόπης εδώ. Ότι σε διεκδικούν πάρα πολλοί άντρες. Οι άνθρωποι τέλος πάντων αν είσαι αγόρι εσύ που ακούς ή τέλος πάντων αγόρι αν είσαι σε διεκδικούν πολλές γυναίκες, κορίτσι αν είσαι σε διεκδικούν πολλοί άντρες. Και μάλιστα μόλις ξεκινήσεις να πάρεις την κατάσταση στα χέρια σου, αυτό ακριβώς θα γίνει και στην πραγματικότητα. Αλλά όπως και να έχει δείχνει ότι πρέπει να το μάθει ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει. Με αυτόν τον τρόπο θα βάλεις τα όρια, γιατί αυτός ο άνθρωπος πρέπει να πληρώσει με ένα εισαγωγικά ίδιο νόμισμα για να καταλάβει πόσο κακό σου κάνει, γιατί έχει απίστευτη ζήλια για σένα, δεν το έχει καταλάβει ακόμη. Πιστεύει υποσυνείδητα ότι είσαι εκεί, το πιστεύει απόλυτα, ότι ό,τι ώρα και να έρθει θα είσαι εκεί. Και μόλις λοιπόν φτάσει σε αυτή την κατάσταση από τα 10, από τα δεκάρια τα άσχημα πάμε στα δεκάρια τα καλά της ολοκλήρωσης, 10 κύπελα, 15 άκτινα 10 κύπελα, όπως σου είπα, θα νιώσει ότι τον προδίδεις, δηλαδή χάνεις και τα λόγια σου όταν βλέπεις τέτοια πράγματα ρε παιδί μου, τι είναι αυτό το πράγμα. Τα θέλει όλο αυτό το άτομο, για λίγο να ταρακουνηθεί και έτσι λοιπόν αρχίζει και σε πλησιάζει και έρχεται και να σε κατακτήσει και να κάνει πράγματα για σένα. Με την κάρτα του κόσμου αυτό που περνάτε λοιπόν είναι ένα τεράστιο βάρος που έπρεπε να το σηκώσετε, να το περάσετε και οι δύο για να λύσετε τα καρμικά σας θέματα. Ο κόσμος μας δείχνει λοιπόν ότι κάποια βάρη δεν τα αντέχατε όταν ήσασταν μαζί και τώρα είδατε ότι έπρεπε να είστε μαζί για να αντέξετε ό,τι υπάρχει στη ζωή σας. Βασιλιάς Ξυφών, ένας άντρας ο οποίος αυτή τη στιγμή ναι μας λέει ότι δεν είμαι εγώ διαθέσιμος για σένα, αλλά από εκεί και πέρα είναι μπορεί να έχει και κάποιο διαζύγιο επάνω του αυτός, αλλά από εκεί και πέρα είναι και ένας βασιλιάς που όταν κι άμα τον πιάσει να γυρίσει, θα γυρίσει και αυτό σαν το βασιλιά των Ράδων με θεατρινίστικο τρόπο.
Και με τα 8 πεντάκτηνα λέει ότι μπορεί αυτό που σου είπα, να βγεις έξω, να διασκεδάσεις, να φλερτάρεις, να είναι για σένα λίγο απαιτητικό, να μην έχεις τη διάθεση και να το κάνεις με βάρος, όμως επιμένουν οι κάρτες ότι πρέπει να το κάνεις για να γίνει η επιστροφή με τα 6 πεντάκτηνα, 6 κύπελα και 6 πεντάκτηνα, επιστροφή στην αγάπη μετά από πάρα πολύ καιρό. Για κάποιους μήνες και για κάποιους χρόνο ή χρόνια. Καταλαβες, κεντρική κάρτα λοιπόν τα 4 κύπελα, μία πύλη έχει ανοίξει για σένα, μία πύλη ευχών, τα έχεις κάνει ευχή όλα αυτά, όχι να βρεις άλλους, να γυρίσει πίσω εννοώ. Ένας τοξότης εδώ δείχνει ότι μόλις χτυπήσεις το καμπανάκι θα τρέξει να σε διεκδικήσει και δεν θα σταματάει να το κάνει αυτό μέχρι να το πετύχει, παρόλο ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε δείχνει, ξαναλέω, το είδατε κάπου, το είδατε αυτό, ότι είναι με ένα άλλο πρόσωπο και σπαταλάει για άλλους και τα οικονομικά του αυτό ο τύπος σε σπατάλες οι οποίες έχουν να κάνουν με γυναίκες, τσόγο, διασκέδαση, τέτοια πράγματα. Στην κυριολεξία. Παρ' όλα αυτά λοιπόν που βλέπεις, μαθαίνεις και δείχνει ότι έχεις μέχρι τώρα 3, 4, 5 κάρτες που μας δείχνουν επανασύνδεση και μάλιστα επανασύνδεση κάτω από πολύ γερές βάσεις. Ο κόσμος βλέπεις ότι στο μέλλον αυτή την ενέργεια θα τη δυναμώσετε τη μεταξύ σας ενέργεια σε κάτι πάρα πολύ ισχυρό. Κάτι που δείχνει εδώ είναι ότι μπορεί να έχεις ένα παιδί ή να σήκωνες εσύ το βάρος της οικογένειάς σας από τη μία, να είχατε παιδί, παιδιά και να σηκώνατε το βάρος σας, ή να είχατε εσείς ένα παιδί ή παραπάνω και να μην ήθελε να σηκώσει τότε αυτός ο άνθρωπος το βάρος και τώρα να έρθει για να το κάνει. Δηλαδή να προσπαθούσε να σας ξεχάσει, γιατί δεν άντεχε το βάρος. Ο βασιλιάς Ξυφών κοιτούσε την καριέρα του. Τότε δεν ήθελε να ξοδέψει χρήματα και μας το βγάζει και λίγο τσιγκούνι όταν ήσασταν μαζί. Ίσως πραγματικά να μην ήξερε το μέγεθος της αγάπης που είχε για εσάς εκείνη τη στιγμή. Οπότε έφυγε, έκανε κάποια χαζά πράγματα εδώ, αλλά από ό,τι βλέπουμε, αλλά τελικά ανακαλύπτει ότι η αγάπη που σε έχει είναι πραγματική και γι' αυτό εσύ να έχεις παραπάνω αμφιβολίες εδώ. Γιατί σε βλέπω με μια έντονη αμφιβολία ότι όχι Μαρία, αυτός δεν πιστεύω να αλλάξει. Δηλαδή σαν να πιστεύω ότι να με ξαναπροδώσει, γιατί έχουμε την προδοσία 2 φορές εδώ. Κοίταξε τώρα, εδώ πέρα δείχνει όταν βλέπεις πεντάκτηνα, δηλαδή επανασύνδεση με πεντάκτηνα, δείχνει σταθερότητα και ασφάλεια. Θα μου πεις τώρα σε ποιον να έχεις απόλυτη εμπιστοσύνη, αυτό ούτε εγώ έχω απόλυτη εμπιστοσύνη σε όλο τον κόσμο. Απλά το βλέπω και βλέπω μέχρι που πάει, μέχρι που πάνε αυτοί οι άνθρωποι, καταλαβαίνεις. Τους αφήνω, αλλά είμαι λίγο διστακτική στο να αφαιθώ τελείως. Θα μου πεις τώρα, είχαμε χρόνια καταστάσεις και άλλαξαν. Ναι, γι' αυτό δεν δίνω το 100%. Και τεστάρω και πολύ εύκολα, πολλές φορές τεστάρω, όχι κάθε μέρα, σε άσχετο χρόνο και κατάσταση τεστάρω για να δω κάτω από κάποιες συνθήκες πώς οι άνθρωποι που είναι γύρω μου αντιδρούν. Λοιπόν, που δεν το ξέρουν καν, γιατί πιστεύουν ότι με γνωρίζουν 100%. Τώρα κρατάω και κάποια γεγονότα, κάποιες καταστάσεις, τις οποίες δεν τις γνωρίζουν. Λοιπόν, αυτό δεν με κάνει κακό άνθρωπο, με κάνει προσεκτικό άνθρωπο. Και δεν κρατάω μυστικά του κράτους, κρατάω κάποια πράγματα για μένα, για να αφαιθώ μετά να τους δείξω μια κατάσταση. Το ίδιο θα έλεγα να κάνεις και εσύ, αν θέλεις βέβαια, γιατί αυτό το ότι δινόμασταν χύμα και δεν είχαμε τον έλεγχο των συναισθημάτων μας, όπως είδες δεν μας έφερε και καλά αποτελέσματα εδώ. Λοιπόν, το μυστικό του ανοίγματος λοιπόν είναι να φλερτάρεις στην κυριολεξία, να δεχτείς το φλερτ στην κυριολεξία και να βγεις και έξω στην κυριολεξία. 3 εξήφια από τη μία, 3 ράδια από την άλλη. Εδώ δυστυχώς είναι κάτι που θα πω που δεν μ' αρέσει,
ότι με το ίδιο νόμισμα δεν είπα να προχωρήσεις σε καταστάσεις που δεν θέλεις, έτσι. Ούτε για σεξ μίλησα, για φλερτ μίλησα. Είναι όμως κάπως να δει αυτός ο άνθρωπος να πληρωθεί με το ίδιο νόμισμα. Δυστυχώς. Ίσως είναι και πρώτη φορά που το λέω, αλλά αυτό το βγάζει ξεκάθαρα. Για να ταρακουνηθεί. Να καταλάβει τι είσαι, πώς είσαι και όλα αυτά. Πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις λοιπόν εδώ πέρα, να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, περίμενε εδώ ποια κάρτα, ποια τράπουλα θα πάρω. Κάποιες ερωτήσεις εδώ για να δούμε τι θα... ποια ιστορία θα βγει. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να δούμε ότι εσείς αρχικά έχετε δει εδώ την απόλυτη προδοσία αυτού του ανθρώπου. Δεν πιστεύετε σχεδόν με τίποτα ότι αυτός ο άνθρωπος θα αλλάξει και λέει ότι δεν πιστεύετε ότι μπορείτε να χτίσετε αυτό το σπίτι. Με τα 9 ξύφη κάνετε πάρα πολύ άσχημες σκέψεις, δημιουργείτε άσχημες εικόνες στο μυαλό σας, σενάρια. Τα 9 ξύφη μας μιλούν και για αυτό εκπληρούμενες προφητείες, ότι προφητεύεται ότι όλα θα πάνε στραβά, γιατί είδατε ότι όχι μόνο δεν άλλαξε αυτός ο άνθρωπος, αλλά συνεχίζει τα ίδια και χειρότερα. Με τα 6 κύπελα αυτό το άτομο δείχνει ότι σας έχει αδικήσει με το να πηγαίνει από εδώ και από εκεί στην κυριολεξία. Δεν μου φταίνε εμένα τα άλλα πρόσωπα, αλλά στην κυριολεξία εδώ πέρα δείχνει ότι ό,τι βρει δεν το αφήνει να πέσει κάτω. Αυτό για σας το νιώθετε απίστευτη αδικία, γιατί καταρχήν μπορεί να είστε πολύ πιο ωραίοι εξωτερικά, εσωτερικά, με την ποιότητά σας, ποιότητα εννοώ να είστε άνθρωποι ρε παιδί μου, να έχετε καλά συναισθήματα, αυτό εννοώ, να είστε ευγενείς, να μην είστε άτομα που κάνετε κακό στους ανθρώπους, αυτό εννοώ εγώ ποιότητα. Και σε σύγκριση με εσάς βλέπετε ότι σας αδικεί αυτός ο άνθρωπος και δεν εκτιμά τα καλά στοιχεία σας. 4 κύπελα, είπαμε έχουμε επανασύνδεση στο άμεσο μέλλον και υπάρχει πραγματικά μια ελπίδα πάρα πολύ σοβαρή τώρα το καλοκαίρι, και όπως λέω ότι τώρα ζείτε τα απόνερα αυτής της κατάστασης και έρχεται η ανατολή του ήλιου, ξεπνάει, δηλαδή ξεκινάει μια τελείως διαφορετική ζωή για σας, με πιο ήρεμα, πολύ ήρεμα νερά στην αγάπη. Εδώ η αυτοκράτηρα λέει ότι φοβάστε για μια εγκυμοσύνη αυτού του ανθρώπου με το άλλο πρόσωπο, και απ' την άλλη λέει όμως πάρε την κατάσταση στα χέρια σου, δούλεψε τον εαυτό σου, κάνε δουλειά με εσένα για να σε δουν οι υπόλοιποι πόσο έχεις αλλάξει για να πάρεις αυτό που επιθυμείς, δηλαδή στην ουσία δώσε εσύ αξία στον εαυτό σου, δούλεψε πάρα πολύ για να αλλάξεις εσωτερικά, ίσως και εξωτερικά, αν εσύ νιώθεις ότι πρέπει να το κάνεις. Με τους 5 ράβδους λέει, λέει το άνοιγμα ότι πρέπει να βάλεις όρια, γιατί αλλιώς δεν θα καταλάβει αυτός ο άνθρωπος τα συναισθήματά του και ότι είσαι το άλλο του μισό. Δεν μπορεί να το καταλάβει. Μιλάμε για φοβερή ανοριμότητα τώρα εδώ πέρα. 10 πεντάκτηνα είναι επανασύνδεση, αλλά και από την άλλη έχουμε ένα χάσιμο περιουσίας εδώ, γιατί είναι στην αρνητική ενέργεια τα 10 πεντάκτηνα, ότι αυτός ο άνθρωπος σε κρεπάλι τρώει τα χρήματά του ή χρήματά της. Και όταν γυρνάει στο σπίτι κάνει έναν απολογισμό τι ξόδεψε και δεν ξέρω τι νιώθει εδώ πέρα, δείχνει μία μοναξιά, δηλαδή όπου και να είναι, ό,τι και να κάνει, τη στιγμή που γυρνάει στο σπίτι νιώθει μια απίστευτη μοναξιά και ίσως εκεί τον πιάνει και το τσιγκούνικο που λέω εγώ. Με τα 3 ξύφη δείχνει ότι σας έχει προδώσει και ίσως με ένα φιλικό πρόσωπο προς τα εσάς για κάποιους, και τώρα θέλει να έρθει και να σου δώσει ένα δώρο. Άμα σου λέω εγώ ότι είναι ένα άνοιγμα του τρελού, όμως δεν το σταματάω καθόλου, ποτέ κανένα άνοιγμα δεν έχω σταματήσει και ούτε έχω αλλάξει, ότι βγαίνει σαν ιστορία. Εδώ λοιπόν λέει από εκεί που
μετανιώνει, κάθεται μόνος μόνη, μελετάει τι έχει κάνει, ξαφνικά σκέφτεται να έρθει να σου δώσει ένα δώρο. Και μάλιστα με τον υπότι των πεντάκτηνων παθιάζεται και πάρα πολύ σε όλη αυτή την ιδέα. Αλλά ο υπότης των πεντάκτηνων είναι και ένα χαριτωμένο άτομο που κάνει χαριτομενιές και θέλει να έρθει πίσω με έναν τρόπο κατακτητή, ένα είδος, να μην πέσει και ο εγωισμός μου, ναι, βέβαια, μην τυχόν. Επίσης λοιπόν θέλει να έρθει και εδώ δείχνει ότι θα, πώς το λένε ρε εσύ, θα καλύψει κάποιο δρόμο, δηλαδή δείχνει ότι είστε σε απόσταση και δείχνει μάλιστα ότι αυτός είναι κάπου σε πιο, όχι ερημιά, σε κάποιο χωριό, κάποια κομμόπολη, κάτι τέτοιο ή σε μία απόσταση αρκετά μεγάλη για εσάς, για κάποιους. Επίσης μπορεί να ασχολείται και στην κυριολεξία με άλογα, στην κυριολεξία όμως. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ στον υπότι το ράβδον τι βγαίνει. Τον περιμένετε εσείς αυτό να είναι, λέτε μέσα σας. Βλέπεις και εσύ ότι έχεις μεγάλη εναλλαγή. Μέσα σας μία απογοήτευση, αλλά από την άλλη μία ελπίδα και περιμένετε αυτόν τον άνθρωπο, γιατί είπαμε ότι διανύουμε ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, ειδικά μέχρι το Σεπτέμβριο που θα έχουμε πολλές επανασυνδέσεις και εδώ επειδή βλέπω πολύ νερό, μπορεί να είστε άτομα σε ζωώδια, να έχετε πολύ νερό, καρκίνο, σκορπιό, ιχθύ, ζωώδιο, οροσκόπο, σελήνη, ή στον τέταρτο οίκο σας να έχετε νερό. Τέλος πάντων δείχνει εδώ λοιπόν ότι νερό, όλα τα ζώδια παίζουν έτσι, απλά δείχνει πολύ έντονα τη διαίσθησή σας, τη σκέψη σας, τη σύνδεσή σας με αυτόν τον άνθρωπο. Εδώ επίσης δείχνει ότι κάνετε πάρα πολλές μοναχικές βόλτες σε σημεία που πηγαίνατε εκεί. Κάποιοι δείχνει ότι πήγατε σε ένα νησί που ή σε μια πόλη που έχει νερό, θάλασσα, σε σημεία που ήσασταν μαζί παλιότερα. Δηλαδή κλείνετε ή θα κλείσετε διακοπές να πάτε σε ένα μέρος που ήσασταν μαζί στο παρελθόν και εκεί αναπολύτε τα γεγονότα και σαν να εύχεστε στο σύμπαν στο να είστε μαζί. Την ώρα που το είπα ήταν 22 και 22 η ώρα, τα λεπτά που γράφει το βίντεο εννοώ, αυτό που είπα σαν να εύχεστε, τέλος πάντων συγκλονιστικό. Έχετε δηλαδή μια τέτοια τάση αυτή τη στιγμή. Πάμε να δούμε στους τρεις ράδους που το άνοιγμα όλο λέει να σε φλερτάρει, να αφήσεις τον κόσμο να φλερτάρει μαζί σου, να δεχτείς το φλερτ. Για να δούμε τι πέφτει εδώ. Και ίσως σε φλερτάρει και κάποιος με στολή, αλλά από την άλλη θα το μάθει αυτό το άτομο και θα νευριάσει πάρα πολύ και θα θέλει να ξεκαθαρίσει μαζί σου, που στο παρελθόν μπορεί να μην είχε καμία τέτοια διάθεση. Να το είχε καλά κρυμμένο μέσα του, νευριάζει τόσο πολύ και μετά αρχίζει ο χρόνος και κυλάει πιο γρήγορα στο να έρθει κοντά σου, να θυμωμένος ή θυμωμένη, αλλά με ξεκαθαρίσματα εδώ πέρα, κατάλαβες, σε κλείνω το μάτι τώρα. 10 κύπελα λοιπόν θέλει να έρθει να ολοκληρώσετε κάτι που έμεινε στη μέση. Και ξεκινάμε με μηνύματα εδώ φυσικά, τα οποία εσύ μόλις πάρεις το μήνυμα, εδώ βλέπεις, κάτσε πριν να ξεθολώσει και δες χαρά, μέχρι και τα αυτάκια σου γελάνε, χαμός. Ξαναλέω, όσο καιρό και αν λείπει, έτσι, είτε μήνες είτε χρόνια, το τονίζω εδώ πέρα. Πολύ το εφτάρι μου έχεις βγάλει σήμερα. Λοιπόν, καταλαβες, εσύ αμέσως χαρά, πασχαλιά, πάρα πολύ ωραία. Στην κάρτα του κόσμου που είπαμε ότι στο παρελθόν αυτός ο άνθρωπος δεν ήταν έτοιμος να διαχειριστεί κάποια βάρη που είχατε σαν οικογένεια εσείς μόνοι σας και την είχε κοπανίσει, άρα τώρα είπαμε ότι θα έρθει έχοντας πια στο μυαλό αυτού του ανθρώπου ότι ναι, εκεί πρέπει να πάω, αυτός είναι ο σταθμός της ζωής μου, αυτό θα πρέπει να το αναλάβω. Βλέπεις κρατάει κάτι σαν μπαστούνι εδώ, δηλαδή έρχεται με σιγουριά και με σταθερότητα, ξαναλέω, αλλά με ένα βλέμμα λίγο, ξέρεις,
Άρα γιατί θα συναντήσω εκεί που θα πάω, καταλαβες. Βλέπουμε ότι αφήνει πίσω του όλο το παρελθόν, γυρίζει την πλάτη, ό,τι και να υπήρχε εκεί, αυτά τα ξέφρενα γλέντια της διασκεδάσεις και όλα αυτά, τα αφήνει πίσω. Οι άνθρωποι το απογοήτευσαν αυτό το άτομο και αυτοί του γυρίζουν την πλάτη, σκασίλα σου εσένα, αυτό θέλεις ούτως ή άλλως. Και όπως σου είπα θα διανύσει απόσταση μεγάλη αυτός εδώ, χιλιομετρική, ψυχική. Μας λένε λοιπόν εδώ οι κάρτες με το βασιλιά Ξυφών ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία σήμερα και έφυγε σαν τον κλέφτη. Τα 7 ξύφη είναι ο κλέφτης στην κλασική ταρό. Εδώ λοιπόν ο κλέφτης είναι σαν τα 7 ξύφη. Τι να σου πει εδώ πέρα, ότι έκλεψε τι? Και με αυτά τα ξενύχια και την κακή διαχείριση των χρημάτων μπορεί πραγματικά να έχει φτάσει σε ένα σημείο να κλέβει για να μπορέσει να ανταπεξέλθει. Για κάποιους παιδιά ισχύει, έστω και για ένα πρόσωπο. Ή να έκλεψε τα πάντα μέσα από το σπίτι σας στην κυριολεξία, ό,τι είχατε αξίας, γι' αυτό και να μην μπορεί να σε αντιμετωπίσει. Επίσης κάτι άλλο που βγαίνει εδώ, πραγματικά μπορεί να σας έκλεψαν, να νομίζατε ότι είναι κλέφτης, άκου τώρα, και να ήταν αυτό το άτομο, να είχε βάλει αυτό το άτομο να σας κλέψουν. Παίζει και μέχρι και αυτό. Τόσο τραβηγμένο είναι το άνοιγμα. Και εσείς να ανακαλύψατε βέβαια την προδοσία αυτή, έτσι, να έχει φανερωθεί ή να είναι η ώρα να φανερωθεί. Ναι, και γι' αυτό να έχει κόψει με πολύ σκληρό τρόπο, φοβούμενος ή φοβούμενη ότι θα το πιάσετε αυτό το άτομο. Βλέπεις στο σπίτι, στο παρελθόν. Και η ελπίδα να μην πιαστεί ο κλέφτης. Μεταφορικά μιλώντας όμως, ο κλέφτης εδώ έρχεται στον τόπο του εγκλήματος που είναι το σπίτι σας. Εκεί έκανε το έγκλημα. Με τα 8 πεντάκτηνα λέει εδώ ότι εσείς με μεγάλο πόνο, με μεγάλη απογοήτευση, με μεγάλη σκέψη, παρόλα αυτά λέει εδώ εσείς όντως δουλεύετε τον εαυτό σας νυχθημερών για να μπορέσετε να αλλάξετε την ενέργειά σας, και με τα 6 πεντάκτηνα που δείχνει την επιστροφή είναι που, πώς το λένε, είναι που έρχεται αυτός ο άνθρωπος, το βγάζει πάρα πολλές φορές όταν κάνουμε τα ανοίγματα, είναι στην τελική ευθεία για να έρθει κοντά σου, θέλει λίγο χρόνο ακόμα, αλλά είναι στην τελική ευθεία. Ό,τι έχεις περάσει, ό,τι και αν είναι αυτό, λέει είχες μεγάλη πίστη μέσα σου, έπεσες πολύ άσχημα γιατί ήταν η προδοσία για κάποιους διπλή λόγω και φιλικών προσώπων που δεχτήκατε εδώ πέρα προδοσία, αλλά στο τέλος δείχνει ότι το καλό πάντα κερδίζει φυσικά. Μεγάλη μοναξιά στη διαδρομή όλη αυτή τη ζωή σας που είχατε, ίσως και από παιδική ηλικία, αλλά ειδικά αυτή την κατάσταση την περάσατε με μεγάλη μοναξιά. Και το θέμα είναι λοιπόν τώρα ότι αυτό το άτομο ξεκίνησε, βλέπεις εδώ ας πούμε πάρει ότι είναι μια αφετηρία εδώ, ότι ξεκινάει αυτός ο άνθρωπος ενώ εσείς έχετε κάνει μια διαδρομή και είστε κάπου εδώ. Τώρα λοιπόν ξεκινάει αυτός ο άνθρωπος, αλλά πλέον με πολύ γρήγορα βήματα, βλέπεις κάνει το βήμα για να έρθει σε εσένα, άρα είναι θέμα χρόνου για να γίνει όλο αυτό. Απλά θυμήσου σε όλο, κάτσε να ξεθολώσει, θυμήσου ότι σε όλο το άνοιγμα λέει ότι πρέπει να αρχίσεις την ελπίδα να την κάνεις πράξη. Με ποια έννοια? Να δυναμώσεις, να το πιστέψεις, έτσι, να το περιμένεις και να αρχίσεις το σπίτι σου να έχεις φως και όχι σκοτάδια, να ανοίξεις τις κουρτίνες, να μπει το φως, να μπει η χαρά, ή ελπίζεις και το πιστεύεις εδώ ή δεν και το κλείνεις, δεν παίζει κάτι άλλο. Πρόσεξε, πάντα σου το λέω αυτό, δεν το δίνει σημασία πάρα πολύ. Η ενέργειά σου πρέπει να είναι, αν το πιστεύω ώστε να γίνει αύριο το πρωί, τέτοια ενέργεια πρέπει να έχεις. Αν όμως δεν το πιστεύεις και φοβάσαι, δεν αξίζει για κανέναν να κάθεσαι να περνάς όλη αυτή τη δυστυχία που βλέπω και όλη αυτή τη μοναξιά.
Είναι κοντά λοιπόν στο να γίνει μια επανασύνδεση πάρα πολύ δύσκολη, από τις πιο δύσκολες επανασυνδέσεις που έχω δει σε ανοίγματα, μη σου πω η πιο δύσκολη, γιατί εδώ έχουν παιχτεί απίστευτες προδοσίες, αλλά ήρθε και η στιγμή να πληρωθεί και ο κλέφτης από το σύμπαν με κάτι που θα χάσει, το οποίο θα τον πληγώσει πάρα πολύ. Αλλά το σύμπαν μέχρι το τέλος του χρόνου ειδικά θα ξεκαθαρίσει σε πάρα πολλά καρμικά ζευγάρια ποια είναι η θέση τους σε αυτό το σύμπαν, ώστε αν κάποιοι δεν είναι όριμοι να διαχειριστούν αυτή την καρμική σχέση, θα περάσει αρκετός καιρός για αυτούς για να είναι ευτυχισμένοι. Μη φοβάστε, δεν αναφέρεται σε εσάς, γιατί εσείς καταλάβατε και πήρατε τα μαθήματά σας. Το χειρότερο που μπορεί να σας συμβεί είναι να γίνετε ευτυχισμένοι σε αυτό το άνοιγμα, να ξέρετε, γιατί περάσατε πολύ μεγάλη δυστυχία. Εγώ σε ευχαριστώ ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Κάνε εγγραφή αν θέλεις στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live μαζί, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Επαναλαμβάνω ότι έχουμε αυτό το χρονικό διάστημα μέχρι και Σεπτέμβρη, μέσα Σεπτέμβρη, μια μεγάλη περίοδο που θα έχουμε πολλές επανασυνδέσεις. Για σένα που σε ενδιαφέρουν οι επανασυνδέσεις, είναι ένα διάστημα που πρέπει ή να το πιστέψεις ή καθόλου και να τα αφήσεις πίσω. Στο λέω, άκουσέ με σε παρακαλώ. Ή πας για καινούρια γνωριμία, το κλείνεις τελείως αυτό το κύκλο, ή το πιστεύεις απόλυτα, χωρίς καμία αμφιβολία. Κατάλαβε με κατάλαβες φαντάζομαι, αλλιώς δεν θα πετύχει. Εντάξει, σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.